Ο Γιώργος. Ο Γιώργος είναι ένας εξαιρετικός άνθρωπος και όταν λέμε άνθρωπος, πραγματικά με όλη την έννοια της λέξης. Ένας άνθρωπος που ανωθρώσκει, άνθρωπος που κοιτάει ψηλά. Ο άνθρωπος αυτός είναι πρωτίστως ένας εξαιρετικά ερωτικός άνθρωπος, ένας εξαιρετικά δοτικός και τρυφερός άνθρωπος. Θυμάμαι με πόση πραγματικά, ας πούμε, φροντίδα μας μάθαινε αυτά που ήξερε, μας δίδασκε αυτά που είχε κατακτήσει σαν φιλοσοφία ζωής, σαν αντίληψη. Το Γιώργο καταρχήν τον λάτρευαν οι γυναίκες πάντα. Είναι ωραίος άντρας ο Γιώργος, αλλά νομίζω ότι αυτό που αρέσει πάρα πολύ στις γυναίκες είναι το βλέμμα του πάνω στα πράγματα. Οι σκέψεις του, οι ιδέες του βέβαια, αλλά κυρίως ο τρόπος που ξέρει να κοιτάει τον άλλο, και όταν λέμε να κοιτάει εννοούμε να βλέπει και όχι να κοιτάει. Έτσι. Εξαιρετικά διεισδυτική ματιά λοιπόν πάνω στους ανθρώπους, στους χαρακτήρες και στα αντικείμενα, στη λογοτεχνία, στην πολιτική. Εγώ τον Γιώργο τον άκουσα πρώτη φορά να μιλάει σε ένα κατάμεστο αμφιθέατρο για την Επανάσταση και τον έρωτα. Και δεν θα διστάσω να το πω, δεν τρέπομαι γι' αυτό. Ένιωσα για μερικά λεπτά ερωτευμένος. Έτσι. Γιώργο, η πορεία σου, η μέχρι τώρα πορεία σου είναι εξαιρετική, το ξέρουμε όλοι. Μακάρι να μπορέσεις να συνεχίσεις στον ίδιο ρυθμό να πλουτίζεις το γνωστικό αντικείμενο της ανθρωπότητας, να βγάζεις το μεράκι σου πάνω στα πράγματα και στην επιστήμη σου. Όμως αυτό που ειλικρινά σου εύχομαι είναι να μην πάψεις ποτέ να είσαι ένα παιδί που έχει ανάγκη τον έρωτα. Τον έρωτα όπως αυτός εκφράζεται μέσα από τις σχέσεις σου με τις γυναίκες, αλλά εντάξει και με τους άντρες.